κάνουμε unboxing την καινούργια συσκευή της Soundbar LG SG4 300W, η οποία αγοράστηκε σήμερα. Τα manual, οι μπαταρίες για το τηλεκοντρόλ υπάρχουν μέσα, το τηλεκοντρόλ μικρούτσικο, το καλώδιο οπτικής σύνας δεν υπάρχει μέσα, το έχω πάρει εγώ. Υπάρχουν οι βάσεις εδώ για τον τοίχο, για όποιος θέλει να βάλει την μπάρα στον τοίχο, την κρεμάσει, και οι βίδες του. Εδώ είναι τα καλώδια σύνδεσης της συσκευής με την πρίζα. Ναι. Και αυτό είναι το καλώδιο του subwoofer με την πρίζα, με το ρεύμα. Την ηχομπάρα θα τη βγάλουμε τώρα έξω. Όπως φαίνεται, πολύ καλή ποιότητα. Εδώ υπάρχει το subwoofer. Ποιο είναι αυτό? Το ηχείο το subwoofer. Το οποίο subwoofer συνδέεται ασύρματα με Bluetooth, με την ηχομπάρα. Φαίνεται καλή ποιότητα, χωρίς τους όψους. Δεν έχει τίποτα άλλο. Η οθόνη, και η πίσω πλευρά του που έχει τα κουμπιά της έντασης και το on-off, αν δεν χρειαζόμαστε τηλεφυλιστήριο. Θα δοκιμάσουμε τώρα και τον ήχο του και θα σας πούμε.